Καλημέρα σε όλους και χρόνια πολλά. Η αποστολή της ημέρας είναι να περάσουμε κάτω από τη γέφυρα Ρίο Αντιρίου ή αλλιώς Χαρίλαο Τρικούπι. Η δεύτερη πιο μεγάλη καλωδιακή γέφυρα στον κόσμο. Είμαστε έτοιμοι να περάσουμε τη γέφυρα από κάτω και πάμε. Περνάμε τη γέφυρα αυτή τη στιγμή, μάγκες. Μόλις περάσαμε τη γέφυρα, περάσαμε τη γέφυρα Ρίο Αντιρίου. Έχει αρχίσει η βροχή, βρέχει πάρα πολύ, ο αέρας έχει τρελαθεί, αλλάζει κατεύθυνση όλη την ώρα. Απίστευτα σκηνικά, απίστευτα. Εμείς δεν μασάμε, κάνεις κεραυνός να μην μας χτυπήσει και όλα καλά. Έφτασαμε και στο φάρο στο τρέπανο. Απίστευτο. Έχω φτάσει στην παραλία. Κοιτάξτε τι γίνεται.